Βασικά χαρακτηριστικά της μητρικής πλακέτας. Η μητρική πλακέτα ή mainboard / motherboard είναι η κύρια πλακέτα πάνω στην οποία συνδέονται και επικοινωνούν όλα τα εξαρτήματα ενός υπολογιστή. CPU, RAM, GPU, αποθηκευτικά μέσα, περιφερειακά και LLP socket. Υποδοχή επεξεργαστή. Το socket καθορίζει ποιον επεξεργαστή μπορεί να δεχτεί η μητρική. Παραδείγματα. Intel LGA 120, LGA 1700. AMD AM4, AM5 πρέπει να ταιριάζει με τον τύπο CPU, π.χ. AM5 για Ryzen 7000. Chipset, chip υποστήριξης, καθορίζει τις δυνατότητες της μητρικής όπως αριθμό θυρών USB, υποστήριξη PCIe, δυνατότητα overclocking και A. Παραδείγματα. Intel B660, Z790 AMD, B650, X670i, τα X και Z chipsets συνήθως είναι high-end και υποστηρίζουν overclocking. Υποδοχές RAM, DIMM slots, συνήθως 2 ή 4 slots. Υποστηριζόμενος τύπος DDR4 ή DDR5, ανάλογα με το μοντέλο. Μέγιστη ποσότητα και συχνότητα RAM εξαρτώνται από τη μητρική. Παράδειγμα, 4000 DDR5 μέχρι 120, 8 GB στα 60, 4000 MB στα δευτερόλεπτα. Θύρες PCIe, Peripheral Component Interconnect Express. Χρησιμοποιούνται για κάρτες γραφικών, GPU, κάρτες ήχου, Wi-Fi, NVMe ή CSS. Εκδόσεις PCI 3.0, 4.0, 5.0. Σημαντικό για gaming και workstation χρήστες. Θύρες SATA και M2, SATA Serial ATA. Για παραδοσιακούς SSDs, HDDs. TMP2. Για γρήγορους NVIDIA ESSX συνδέονται απευθείας στο PSA Bus. Μία καλή μητρική προσφέρει πολλαπλές M2 με ψύκτρες. Θύρες εξόδου, βίντεο, VGA ή EE, DisplayPort, μόνο αν ο CPU έχει ενσωματωμένα γραφικά. Αν χρησιμοποιείς ξεχωριστή UPU, δεν τις χρειάζεσαι απαραίτητα. Δικτύωση, LAN, Wi-Fi, Bluetooth, Ethernet LAN, π.χ. 1 GB ανά δευτερόλεπτο ή 2,5 GB ανά δευτερόλεπτο. Wi-Fi 6 ή Wi-Fi 6E, Bluetooth 5,2 συνήθως ενσωματωμένα σε μοντέρνες μητρικές. Ήχος, αυδείο κώδικας, ποιοτικό on-board audio με υποστήριξη για 7, ένα surround ή ακόμα και ενισχυτές για ακουστικά. Παραδείγματα, Realtek ALC 122, ALC 990, 7 kHz, VRMs N6, Voltage Regulator Modules, σημαντικά για σταθερό ρεύμα στον επεξεργαστή. Ποιοτικά VSMS Plus Passives Etchings είναι απαραίτητα για overclocking και υψηλή απόδοση. Παράγοντες μορφής, form factors, καθορίζουν το μέγεθος και την τοποθέτηση στο κουτί. ATX, πλήρες μέγεθος, πολλές δυνατότητες. Micro ATX, μικρότερη, με λιγότερα slots. Mini ITX, πολύ μικρή, ιδανική για compact builds. Θύρες USB-N επέκτασης, USB 3,2 Gen ή ανά 2, USB-C, Thunderbolt και A. Headers για μπροστινές θύρες, USB, RGB, IIO, ανεμιστήρες. BIOS, UEFI, η διεπαφή χαμηλού επίπεδου για ρυθμίσεις συστήματος. UEFI BIOS, πλέον στάνταρτ, με γραφικό περιβάλλον και δυνατότητες XMP, Fan Tuning, Secure Boot και LLP.